Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Κυριακή σήμερα 10 Δεκεμβρίου. Βρίσκομαι στο μελισσοκομείο εδώ στην Καστανιά στις Μιλιές που έχω. Έχω αφήσει τα μελίσια γιατί ο καιρός κρατούσε μέχρι πριν 10-15 μέρες. Τα μελισσάκια έχουν δουλέψει, έχουν βάλει μέσα κουμαριά και σουσούρα. Είναι εντάξει. Έχουν φτιάξει πληθυσμούς. Τα γλίτωσα δηλαδή από την καταστροφή. Μιας και φέτος ήταν μία και ελπίζω να περάσει αυτή η χρονιά και να μην ξανάρθει, γιατί με πολλούς παλιούς μελισσοκόμους που μιλάω δεν έχουν ξανασυναντήσει τέτοια χρονιά. Τουλάχιστον εδώ στη Θεσσαλία όσοι δεν καήκαν, γλιτώσαν από τη φωτιά, πνιγήκαν και ένα μικρό ποσοστό που γλίτωσε προσπαθούσε να πάρει μέλια. Έτσι είμαι εδώ σήμερα για να τα φορτώσω τα μελίσια. Δύο λόγια έτσι για τους νέους. Τέτοια περίοδο δεν υπάρχει λόγος να ανοίξουμε μελίσια, δεν υπάρχει λόγος να αρχίσουμε να ψάχνουμε πλαίσια οτιδήποτε άλλο. Άμα θέλετε μπορείτε να κάνετε ένα δειγματοληπτικό έλεγχο, 2-3 το πολύ πολύ σε κάποια μελίσια αν έχουν γόνο, αλλά εγώ αυτό που βλέπω δεν έχουν γόνο. Οι θερμοκρασίες είναι λίγο χαμηλές. Έχει βαρέσει κάτι 3-4, κάτι 6. Έχει κάτι 20, δηλαδή το πρωί είχε 3 βαθμούς, 3,5 και το μεσημέρι είχε 20. Έχαμε κάτι τέτοια σκαμπανεβάσματα εδώ στο Πήλιο. Και όπως είπα, τα άφησα επίτηδες εδώ πιο ψηλά, γιατί δεν ξέρω, πιο χαμηλά φοβόμουν να μην τα μελίσια φθαρθούν από την κουμαριά. Αν και πήγε πολύ καλά, δηλαδή όποιος άφησε μελίσια εδώ στο Πήλιο φέτος δυνατά, πήγε τρένο. Τα λέμε τρένο, δηλαδή έχω μελίσει 7 πλαίσια καλό πατημένο που έχει μέσα 7 πλάκες. Σε τέτοια φάση δεν μιλάμε για δεκάρια. Δεκάρια έχουν 10. Αλλά είναι λίγα, τουλάχιστον τα δικά μου είναι λίγα. Οπότε δεν θα μπω στη δικασία ούτε να κάτσω να πάρω 10-15 πλαίσια. Τα αφήνω μέσα για τα μελισσάκια, το αξίζουν. Γιατί μια και όπως είπα ήταν δύσκολη χρονιά. Αυτό το μέλι θα με βοηθήσει την άνοιξη. Έτσι όπως είπα, δεν πειράζουν μελίσια, δεν τα ενοχλούμε. Το μόνο μέλημα που έχουμε αυτή την περίοδο, από εδώ και πέρα, σε όποιες περιοχές έχουν ξεγονιάσει, τη βασική μας θεραπεία για την βαρόα με ό,τι σκεύασμα επιλέξει ο καθένας. Δύο λόγια έτσι για το φεστιβάλ μελιού που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα, μιας και πήγα. Ήταν λίγο φτωχό. Τουλάχιστον από μηχανήματα και εταιρείες, εντάξει, αυτά που υπάρχουν τα ξέρουμε όλοι μας. Δεν υπήρχε κάτι να δούμε. Όποιος έχει το μαρούλι στην τσέπη πάει και αγοράζει. Όποιος δεν έχει δεν αγοράζει. Από μέλη έχει αρκετές συμμετοχές. Από κόσμο, τουλάχιστον αυτό που είδα εγώ, δεν μου άρεσε, γιατί ήμουν και Σάββατο και Κυριακή. Δεν μου άρεσε ο κόσμος, λιγοστός, όχι αυτό που έπρεπε να είναι. Μακάρι όσοι παραγωγοί συμμετείχαν στο φεστιβάλ να πήραν τα έξοδά τους και να βγάλαν και κέρδος. Έκατσα λίγο στο συνέδριο που γινόταν, εκνευρίστηκα, έφυγα, θεωρία και πάλι θεωρία, θεωρία και από τη θεωρία μέχρι την πράξη υπάρχει ένα χάσμα γεφύρωτο, δυστυχώς, και θα συνεχίσει να υπάρξει για πολλούς λόγους. Οπότε έκατσα λίγο, εκνευρίστηκα, είπα δύο λόγια και έφυγα, δεν μπορούσα να συνεχίσω, με συγχωρείτε, δεν έχω υπομονή. Δεν μπορώ να κάτσω να ακούω, όπως είπα, θεωρίες, πράξεις, ναι, να πούμε 2-3 σοβαρά πράγματα να πούμε, αλλά θεωρίες του αέρα και συνδικαλισμούς δεν μπορώ. Το μόνο θετικό για το φεστιβάλ είναι ότι τουλάχιστον, γι' αυτό και μάλλον και δεν έχω τραβήξει κάποιο βίντεο, γιατί όπως είπα δεν είχε κάποιο ενδιαφέρον. Το μόνο θετικό για το φεστιβάλ ήταν ότι βρέθηκα με πάρα πολύ καλούς ανθρώπους, με πάρα πολύ καλούς μελισσοκόμους. Με κάποιους είχαμε μιλήσει μόνο στο τηλέφωνο για 1-2 χρόνια. Μιλούσαμε στο τηλέφωνο, δεν είχαμε βρεθεί από κοντά. Βρεθήκαμε, τα είπαμε, ανταλλάξαμε απόψεις και πιστεύω αυτό ήταν το πιο θετικό σε όλο το φεστιβάλ, τουλάχιστον για μένα και για αυτούς.
Τι άλλο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω αυτή την περίοδο. Καλό χειμώνα να έχουμε σε όλους, με υγεία, να φύγει αυτή η χρονιά και να μην ξανάρθει, γιατί αν συνεχίσει, αν έρθει ακόμα μία χρονιά, δεν ξέρω πραγματικά αν θα μείνουμε λησοκόμοι. Ήδη βλέπω, ξέρω αρκετά άτομα με πολύ καλό ενεργητικό, με βραβεία, με αρκετά μελίσια, με λιανική, με μηχανήματα και τα παρατάνε. Δεν μιλάμε για νέους, να ξεκινήσει κάποιος. Και αυτό δυστυχώς με προβληματίζει. Και μακάρι να μην ξανάρθει τέτοια χρονιά σαν τη φετινή, γιατί αν έρθει άλλη μία, δεν ξέρω παιδιά αν θα μείνει μελισσοκόμος να συνεχίσει, ή θα μείνουν πάρα πολύ λίγοι. Ήδη σκεφτείτε, εγώ δηλαδή στην περιοχή μου ξέρω τουλάχιστον 10 με 15 οικοδικούς πλέον ανενεργούς από μελισσοκόμους, δηλαδή που ξεκινήσαμε σχεδόν μαζί και πλέον είναι ανενεργοί. Τα έχουν παρατήσει, τα έχουν πουλήσει, έχουν αλλάξει δουλειά. Πολλοί μελισσοκόμοι αναγκαστήκαν να πιάσουν δουλειά για να βγάλουν φέτος το χειμώνα, γιατί η Θάσος πήγε καλά από ό,τι έμαθα, και μπράβο σε όσους, και χαίρομαι σε όσους κάναν το εγχείρημα και πήγαν, γιατί από Θεσσαλία, από εδώ να πας Θάσο, είναι πολλά τα χιλιόμετρα, πολλά τα έξοδα, και μετά η Πελοπόννησο σχεδόν είναι μονόδρομος, άρα και συνεχίζονται τα έξοδα για ξεχειμώνιασμα. Και μπράβο τους που κάναν αυτό το εγχείρημα και πήραν μέλια. Όσοι ρισκάραν και μπήκαν έβια, μέχρι στιγμής δεν έχω ακούσει κάποιον να έχει τριγύσει. Όποιος άφησε μελίες και εδώ στο Πήλιο, δούλεψη, σουσούρα και κουμαριά πήγαν καλά, και έχει δυνατά μελίες, θα έπαιρνε πολύ καλά μέλια. Σκεφτείτε δηλαδή, εφτάρια μελίσια μέσα έχουν 7 πλάκες. Σοβαρά εφτάρια μελίσια, έτσι, έχουν 7 πλάκες, 8 πλάκες και ούτω καθεξής. Βέβαια, δυστυχώς για μένα δεν ήταν όλα τα μελίσια έτσι, λόγω της ζημιάς που έπαθα. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Καλό χειμώνα σε όλους, καλή συνέχεια, καλό ξεχειμώνιασμα. Και όπως είπα και πιο πριν, μην ξεχνάμε από εδώ και πέρα τη βασική μας θεραπεία για βαρέο, με ό,τι σκεύασμα θελήσει να χρησιμοποιήσει ο καθένας. Τα λέμε, γεια σας.